Ένα πολύ όμορφο καπέλο με χόρτο, με το λιλά χρώμα. Μπορείς να βρεις όλα τα χρώματα μέσα στο shop μας. Πάμε να ξεκινήσουμε να το δείξουμε. Λοιπόν, αφού έχουμε βρέξει τον χόρτο μας, το έχουμε τυλίξει σε μπάλα, ξεκινάμε την πρώτη μας σειρά. Έχω τριάρι βελονάκι εγώ, κάνουμε μία θηλιά. Καλό είναι μέσα στο νερό να βάλετε και λίγο μαλακτικό, είναι ακόμα πιο καλό και πιο εύκολο για σας. Λοιπόν, και πλέκουμε 4 αρχικές αλυσίδες. Ενώνουμε με βουβό στην πρώτη μας θηλιά. Μετά πλέκουμε μία αλυσίδα, ένα άριχτο μέσα στο κενό και ξεκινάμε 3 αλυσίδες στον αέρα, 1, 2, 3, άριχτο μέσα στο κενό. Ένα, 2, 3, άριχτο μέσα στο κενό. Αυτό το κάνουμε τουλάχιστον για 6 φορές, έτσι ώστε θα φαίνεται σγουρό αυτό το σήμα εδώ πάνω, αλλά το χρειαζόμαστε για να μπορεί να γίνει η αύξηση του καπέλου μας. Όταν φτάσουμε στη τελευταία φορά που κάνουμε 3 αλυσίδες στον αέρα, δηλαδή η 6η φορά, θα κάνουμε βουβό εδώ στο πρώτο μας άριχτο και πάμε να ξεκινήσουμε τη δεύτερη σειρά μας. Πλέκουμε 4 αλυσίδες στον αέρα, 2 ποδαράκια στο ίδιο σημείο εδώ πέρα που είναι το ξεκίνημα που έχουμε βάλει το βουβό μας, τεντώνουμε λίγο ψηλά, 1 και ακόμα 1 ποδαράκι στο ίδιο. Τώρα άριχτο μέσα στο μεγάλο κενό από τις 3 αλυσίδες εδώ και θα συνεχίσουμε πλέκοντας στο μικρό εδώ κενό που είναι πάνω στο άριχτο 2 ποδαράκια, μία αλυσίδα, 2 ποδαράκια. Πλέκουμε λοιπόν μέσα εδώ στο μικρό κενό, μέσα στο άριχτο, 2 ποδαράκια, μία αλυσίδα, 2 ποδαράκια. 1, 2, μία αλυσίδα και ακόμα 2 ποδαράκια στο ίδιο σημείο, πάνω στο άριχτο. 1 και ακόμα 1. Λοιπόν, και πάμε τώρα και πλέκουμε μέσα στο μεγάλο το κενό από τις 3 αλυσίδες άριχτο. Και συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο όλη τη σειρά μας. Μέσα στο άριχτο πλέκουμε 2 ποδαράκια, μία αλυσίδα, 2 ποδαράκια. 1, τεντώνουμε λιγάκι. 2, μία αλυσίδα και πάλι ακόμα 2 ποδαράκια στο ίδιο σημείο. 1 και ακόμα 1. Και μέσα στο κενό από τις 3 αλυσίδες πλέκουμε το άριχτο εδώ. Και συνεχίζουμε όλη τη σειρά μας με αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, για να τελειώσουμε τη σειρά μας, έχουμε τελειώσει με άριχτο μέσα στις 3 αλυσίδες. Και εδώ στο ξεκίνημά μας είχαμε κάνει 4 αλυσίδες συν 2 ποδαράκια, τα οποία στην ουσία αντιπροσωπεύουν ένα ποδαράκι, μία αλυσίδα, 2 ποδαράκια. Άρα εδώ θα πλέξουμε ένα ποδαράκι δίπλα από τις αλυσίδες μας δεξιά, για να συμπληρώσουμε και αυτό το group, για να μπορέσει να κλείσει. Ένα ποδαράκι. Πλέκουμε βουβό στη δεύτερη θηλιά προς τα πάνω ή στην τρίτη, έτσι ώστε να μείνει μία θηλιά που θέλουμε στον αέρα στο κέντρο. Εννοείται ότι μπορείτε να βάλετε αν θέλετε ένα σημαδάκι εδώ
για να ξέρετε πού είναι το ξεκίνημά σας, αν σας βοηθάει, εντάξει, αν και φαίνεται αυτό, μπορείτε να βάλετε σημαδάκι. Λοιπόν, και τώρα, η επόμενη σειρά μας ξεκινάει με ένα άριχτο μέσα στο πρώτο μας κενό εδώ και εδώ ενδιάμεσα που έχουμε το άριχτό μας θα πλέξουμε 3 ποδαράκια, μία αλυσίδα, 3 ποδαράκια πάνω στο άριχτο πάλι. 1, 2, 3 ποδαράκια, μία αλυσίδα στον αέρα και πάλι 3 ποδαράκια στο ίδιο σημείο. Η αλήθεια είναι ότι όταν μπλέκετε το χόρτο, επειδή δεν έχει ελαστικότητα σαν ίμα, ο πιο εύκολος τρόπος για να μην πάθετε πρόβλημα με τα χέρια σας είναι να πλέκετε χούφτα, όπως πλέκω τώρα εγώ. Δηλαδή, αντί να πλέκετε με αυτόν τον τρόπο που πλέκουμε συνήθως τα μαλακάτα, πλέκετε τα ελαστικά, με αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, πάμε πάλι στη μία λυσίδα εδώ στο κενό, πλέκουμε ένα άριχτο. Πάμε τώρα εδώ στο άριχτο επάνω και πλέκουμε 3 ποδαράκια, μία λυσίδα, 3 ποδαράκια. Αυτός είναι ο τρόπος που πλέκουμε αυτήν τη σειρά μας. 2. Επίσης μην το φοβάστε το χόρτο αν ανοίξει σε κάποια σημεία. Το ξυλώνετε, ξαναπλέκετε, δεν έχει κανένα θέμα, έχει πολύ αντοχή, ελαστικότητα δεν έχει, σαν υλικό. Την πρώτη φορά που πήρα το συγκεκριμένο της συγκεκριμένης εταιρείας που προμηθεύομαι, το έπλεξα και βρεγμένο, το τέντωσα για να δω αν έχει αντοχές και αν σκίζεται. Λοιπόν, συνεχίζουμε μέσα στο κενό μας, εδώ, άριχτο, και συνεχίζουμε για όλη τη σειρά μέχρι το τέλος με αυτόν τον τρόπο. Και τελειώνουμε με βουβό στο πρώτο άριχτο που πλέξαμε και με αυτόν τον τρόπο κλείνουμε την τρίτη σειρά μας. Λοιπόν, η επόμενη σειρά μας ξεκινάει με 3 αλυσίδες, 1, 2, 3 και πλέκουμε δεξιά από το άριχτό μας, εδώ μες στο κενό, 3 ποδαράκια. 1, 2, 3. Τώρα πάμε μέσα στο κενό που είχαμε κάνει εδώ με την αλυσίδα και πλέκουμε ένα άριχτο. Πλέκουμε πάλι 3 αλυσίδες στον αέρα και πάλι δεξιά από το άριχτό μας εδώ κάνουμε 3 ποδαράκια. 1, 2, 3. Πάμε τώρα εδώ που είναι το άριχτο και κάνουμε πάνω στο άριχτο πάλι και συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο, 3 αλυσίδες, 1, 2, 3, δεξιά εδώ μέσα 3 ποδράκια, 1, 2 στο ίδιο σημείο, 3. Και αυτό το κάνουμε μέχρι το τέλος της σειράς μας και συνολικά έχουμε 12 τέτοια group. Λοιπόν, κλείνουμε τη σειρά μας με ένα άριχτο εδώ και πλέκουμε τώρα για το ξεκίνημα της σειράς 4 αλυσίδες στον αέρα, 1, 2, 3, 4 και πλέκουμε σε αυτό το σημείο 2 ποδαράκια πάνω στο άριχτό μας εδώ, 1 και ακόμα 1 και εδώ πάνω στην κορυφή πλέκουμε ένα άριχτο και τώρα πάμε σε αυτό το σημείο εδώ που έχει το μεγάλο το κενό και πλέκουμε 2 ποδαράκια, μία αλυσίδα, 2 ποδαράκια. Πάμε εδώ μέσα και συνεχίζουμε όλη τη σειρά μας με αυτόν τον τρόπο. 1, 2 ποδαράκια, μία αλυσίδα,
ακόμα 2 ποδαράκια στο ίδιο σημείο. 1 και ακόμα 1. Πάμε πάλι εδώ πάνω στην κορυφή, πλέκουμε άριχτο. Πάμε πάλι εδώ μέσα σε αυτό το σημείο και πλέκουμε 2 ποδαράκια, μία αλυσίδα 2 ποδαράκια και συνεχίζουμε για όλη τη σειρά. Και κλείνουμε τη σειρά μας με ένα ποδαράκι εδώ και ένα βουβό στην τρίτη θηλιά. Και ξεκινάμε την επόμενη σειρά μας με μία αλυσίδα, ένα άριχτο στο ίδιο σημείο εδώ μέσα στο κενό μας και πάμε πάνω στο άριχτο και πλέκουμε 3 ποδαράκια, μία αλυσίδα, 3 ποδαράκια στο ίδιο σημείο. Πλέκουμε εδώ 1, 2, 3 ποδαράκια, μία αλυσίδα και 3 ποδαράκια στο ίδιο σημείο. 1, 2, 3. Πλέκουμε άριχτο μέσα στο επόμενο κενό μας που έχουμε κάνει τη μία αλυσίδα και πάμε πάνω στο άριχτο και πλέκουμε πάλι 3 ποδαράκια, μία αλυσίδα, 3 ποδαράκια. 1, 2, 3 ποδαράκια, μία αλυσίδα και 3 ποδαράκια στο ίδιο σημείο. 1, 2, 3 και συνεχίζουμε μέσα στη μία αλυσίδα άριχτο μέχρι το τέλος με τον ίδιο τρόπο και κλείνουμε τη σειρά μας αυτή εδώ στο βουβό, στο άριχτο συγγνώμη, που έχουμε κάνει αρχικό με βουβό και ξεκινάμε 4 αλυσίδες στον αέρα, 1, 2, 3, 4 αλυσίδες και πλέκουμε 4 ποδαράκια στη βάση εδώ του άριχτου, 1, 2, 3, 4 στο ίδιο σημείο. Μετά, μέσα στο κενό εδώ, από το μια αλυσίδα κάνουμε άριχτο και πάμε πάνω στο άριχτο και πλέκουμε 4 ποδαράκια, μία αλυσίδα, 4 ποδαράκια στο ίδιο σημείο. Πάνω στο άριχτο. 1. Να σας πω ότι έβρεξα το χόρτο και έβαλα και λίγο μαλακτικό μέσα στο νερό. Έχει βοηθήσει πάρα πολύ στο να μην είναι κουραστικό στο χέρι, είναι πιο μαλακό. Και επίσης παλιότερα εδώ, στο δάχτυλό μου, με έκοβε σε σημείο που πάθαινα ζημιά στο δάχτυλο. Τώρα, λοιπόν, 4 ποδαράκια, μία αλυσίδα, 4 ποδαράκια στο ίδιο σημείο. Τώρα καμία σχέση, το πλέκω πολύ πιο άνετα. Γι' αυτό το τυλίγετε από τσιλές που σας έρχεται, το κάνετε στρογγύλι μπάλα, πως είναι αυτό, το βουτάτε μέσα σε ένα τάπερ, σε ένα πλαστικό με νερό και μαλακτικό, το αφήνετε να στεγνώσει και ξεκινήσετε να πλέκετε. Λοιπόν, κάναμε 4 ποδαράκια, μία αλυσίδα 4 ποδαράκια και πάμε μέσα στο κενό από τη μία αλυσίδα, κάνουμε άριχτο και συνεχίζουμε αυτόν τον τρόπο μέχρι να έρθουμε πάλι στο ξεκίνημα της σειράς μας. Κλείνουμε την 7η σειρά μας με 3 ποδαράκια, τα οποία θα γίνουν εδώ δεξιά από την αρχική μας αλυσίδα, 1 στο ίδιο σημείο, 2, 3, ένα βουβό στην τρίτη θηλιά και τώρα ξεκινάμε. Όπως έχετε προσέξει ως τώρα,
Όταν έχουμε άριχτο ξεκινάμε με 4 αλυσίδες και πλέκουμε 4 ποδαράκια. Όταν έχουμε άριχτο ξεκινάμε τις αλυσίδες και τα ποδαράκια. Τώρα που έχουμε τελειώσει με ποδαράκια, ξεκινάμε με άριχτο, εδώ στην πρώτη μας θηλιά, και ξεκινάμε και πλέκουμε μετά στο επόμενο άριχτο πάνω 4 ποδαράκια, μία αλυσίδα, 4 ποδαράκια. Αυτό θα το κάνουμε από την 8η σειρά που είμαστε τώρα ως την 12η. Δηλαδή 8η, 9η, 10η, 11η, 12η θα δουλεύουμε εναλλάξ. Μία φορά θα ξεκινάμε με άριχτο, μία φορά θα ξεκινάμε με 4 αλυσίδες και 4 ποδαράκια. Και όπου έχει άριχτο θα πλέκουμε 4 ποδαράκια, μία αλυσίδα, 4 ποδαράκια στο ίδιο σημείο, 1, 2, 3, 4 ποδαράκια, μία αλυσίδα, και 4 ποδαράκια στο ίδιο σημείο. Και το άριχτό μας θα γίνεται εδώ μέσα στη μία αλυσίδα. Πλέκουμε ακόμα 3 ποδαράκια εδώ. Και εδώ μέσα το άριχτο. Επομένως, τώρα επειδή ξεκινήσαμε με ένα άριχτο, είμαστε εδώ, θα τελειώσουμε εδώ πέρα ενδιάμεσα, θα τελειώσουμε με το σχέδιό μας και μετά θα ξεκινήσουμε στην επόμενη σειρά μας με τις 4 αλυσίδες και 4 ποδαράκια. Και αυτό θα το κάνουμε μέχρι τη 12η σειρά εναλλάξ. Πάμε λοιπόν στη 13η σειρά. Ξεκινάμε με 3 αλυσίδες, 1, 2, 3 αλυσίδες και πλέκουμε 3 ποδαράκια στη βάση εδώ, 1, 2, 3 ποδαράκια, άριχτο εδώ στο κενό και πάλι 3 αλυσίδες στο ίδιο σημείο όπως είμαστε, 1, 2, 3 αλυσίδες, 3 ποδαράκια στο ίδιο σημείο. Αυτό τώρα προφανώς θα δείτε το κάνουμε για να αρχίζουμε να κάνουμε αύξηση, 2, 3 στο ίδιο. Πάμε στο επόμενο κενό μας που έχουμε άριχτο, κάνουμε πάλι άριχτο και συνεχίζουμε τον ίδιο τρόπο. Και εκεί που έχουμε άριχτα και εκεί που έχουμε μία αλυσίδα κάνουμε συνεχώς το ίδιο. Πλέκουμε δηλαδή 3 αλυσίδες στον αέρα, 3 ποδαράκια στο ίδιο σημείο. Για όλη τη σειρά μας. Είμαστε στη 13η σειρά. 2, 3 στο ίδιο σημείο. Και πάμε εδώ και πλέκουμε άριχτο, πάλι 3 αλυσίδες. Θα βάλουμε το σημαδάκι μας εδώ στην αρχή για να ξέρουμε εδώ το ξεκίνημά μας. Λοιπόν, κλείνουμε τη 13η σειρά μας με άριχτο εδώ σε αυτό το σημείο. Στην ουσία δεν θα κάνουμε άριχτο εμείς, θα κάνουμε βουβό για να κλείσει η σειρά μας. Και θα βάλω εννοείται το σημαδάκι μου εδώ μόλις ξεκινήσω. Ξεκινάμε τη 14η σειρά με 4 αλυσίδες και 2 ποδαράκια στο ίδιο σημείο. Βάζω το σημαδάκι μου εδώ για να ξέρω ότι εδώ τελειώνει η σειρά μου, ότι θα κλείσω. Λοιπόν, και κάνω άριχτο εδώ πάνω στην αλυσίδα μου που είχα κάνει πριν, στην τρίτη θηλιά δηλαδή. Και τώρα, όπου έχω άριχτο θα πλέκω 2 ποδαράκια, μία αλυσίδα, 2 ποδαράκια, και όπου έχω εδώ τις αλυσίδες μου στο τελείωμά τους, εδώ πάνω, θα κάνω το άριχτο για όλη τη σειρά. Επομένως, κάνω πάνω στο άριχτό μου 2 ποδαράκια, 1, 2,
μία αλυσίδα στον αέρα και ακόμα 2 ποδαράκια στο ίδιο σημείο. Τώρα, όπως έχετε καταλάβει, αρχίζουμε και φτιάχνουμε το γύσο, αρχίζει να φαρδένει το καπέλο μας και άριχτο εδώ πάνω. Και συνεχίζουμε για όλη τη σειρά. Όπου έχουμε άριχτο κάνουμε 2 ποδαράκια, μία αλυσίδα 2 ποδαράκια. Εδώ πάνω στην αλυσίδα μας δεξιά από το πρώτο ποδαράκι κάνουμε το άριχτό μας. Και για όλη τη σειρά πλέκουμε αυτό. Λοιπόν, και πάμε να κλείσουμε τη δεύτερη σειρά του γύσου μας. Θα πλέξουμε ένα ποδαράκι εδώ δεξιά από την αρχική αλυσίδα, έτσι ώστε στην ουσία να δημιουργηθούν 2 ποδαράκια, γιατί έχουμε πει ότι οι αρχικές μας αλυσίδες τις υπολογίζουμε σαν ποδαράκι. Και μπαίνουμε στην τρίτη θηλιά, κάνουμε βουβό και πάμε στην τρίτη σειρά του γύσου μας, την οποία θα κάνουμε αύξηση. Αρχικά κάνουμε μία αλυσίδα, αν θέλετε δεν κάνετε και την αλυσίδα, δεν είναι πάντα απαραίτητο, και άριχτο ακριβώς εδώ μέσα. Τώρα θα δουλέψουμε όπως δουλεύαμε πριν πιο πάνω, δηλαδή εδώ που είναι τα άριχτά μας θα πλέκουμε τώρα 3 ποδαράκια, μία αλυσίδα, 3 ποδαράκια, εδώ μέσα στην αλυσίδα θα πλέκουμε άριχτο. Θα πηγαίνουμε για όλη τη σειρά με 3 ποδαράκια, μία αλυσίδα, 3 ποδαράκια. 2, 3. Αν σε κάποια σημεία σας ανοίγει το χόρτο, το έχω πει ξανά, πολύ απλά γυρίζετε πίσω και συνεχίζετε, ξαναπιάνετε, δεν παθαίνει τίποτα απολύτως. Και μία αλυσίδα έκανα, 2, 3. Και πλέκουμε ένα άριχτο εδώ μέσα, στο κενό από τη μία αλυσίδα και συνεχίζουμε για όλη τη σειρά. Όπου έχουμε άριχτο πλέκουμε 3 ποδαράκια, μία αλυσίδα, 3 ποδαράκια και όπου έχουμε την αλυσίδα πλέκουμε το άριχτο για όλη τη σειρά μας. Είναι η τρίτη σειρά του γύσου. Και έχουμε φτάσει στο τέλος της σειράς μας. Πλέκουμε βουβό στο άριχτό μας. Και τώρα θα επαναλάβουμε ακριβώς την ίδια επανάληψη, δηλαδή θα έχουμε 3 ποδαράκια, μία αλυσίδα, 3 ποδαράκια, αλλά όπως έχετε καταλάβει ως τώρα, όταν τελειώνουμε εδώ με βουβό και έχουμε κάνει άριχτο στο ξεκίνημα, τώρα κάνουμε 4 αλυσίδες στον αέρα, 1, 2, 3, 4, για να δημιουργήσουμε μισό κουλεδάκι και πλέκουμε 3 ποδαράκια εδώ, γιατί στην ουσία πλέκουμε πάνω στο άριχτο το αντίθετο από αυτό που κάναμε στην προηγούμενη σειρά. 2, 3. Εδώ στη μέση, στο μία αλυσίδα κάνουμε το άριχτο. Και εδώ τώρα θα πλέξουμε πάλι 3 ποδαράκια, μία αλυσίδα, 3 ποδαράκια στο άριχτό μας επάνω. Η αύξηση είναι ακριβώς η ίδια, απλώς παίρνουμε στο αντίθετο σημείο, δηλαδή εκεί που είχαμε κάνει άριχτα στην προηγούμενη σειρά, τώρα θα κάνουμε το κουλεδάκι μας που είναι 3 ποδαράκια, μία αλυσίδα, 3 ποδαράκια. Έχουμε ακόμα λίγες σειρές και τελειώνουμε το καλοκαιρινό μας το καπέλο με χόρτο. Εδώ και άριχτο εδώ μέσα και συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο μέχρι εδώ, το οποίο θα κλείσουμε με 2 ποδαράκια και βουβό. Κλείνουμε λοιπόν την τέταρτη σειρά του γύσου με 2 ποδαράκια εδώ δεξιά από την αρχική μας αλυσίδα, έτσι ώστε να δημιουργηθούν τα 3 ποδαράκια. Εδώ πλέκουμε βουβό. Και τώρα από την 5η μέχρι την 7η σειρά έχουμε να πλέξουμε σχέδιο το οποίο θα έχει 4 ποδαράκια, μία αλυσίδα, 4 ποδαράκια. Όμως όποτε έχουμε τελειώσει εδώ με κουλεδάκι, το λόγο αυτό, το group, είπαμε ότι ξεκινάμε με μία αλυσίδα, άριχτο. Είμαστε τώρα στην 5η σειρά, 5η, 6η, 7η, θα πλέξουμε με 4 ποδαράκια, μία αλυσίδα, 4 ποδαράκια. Άρα μπαίνουμε στο άριχτο εδώ και πλέκουμε
4 ποδαράκια, 1, 2, 3, 4, μία αλυσίδα και πάλι 4 ποδαράκια στο ίδιο σημείο. 1, 2, 3, 4. Τώρα, μέσα στη μία αλυσίδα κάνουμε το άριχτο και συνεχίζουμε αυτόν τον τρόπο. Μπορούμε να βάλουμε εδώ το σημαδάκι μας πιο πάνω για να ξέρουμε πού είναι το ξεκίνημά μας. Το βρίσκουμε πιο εύκολα. Εδώ. Και όπου έχουμε άριχτο θα πλέξουμε 4 ποδαράκια, μία αλυσίδα, 4 ποδαράκια. Όπου έχουμε τη μία αλυσίδα πλέξουμε άριχτο. 5η, 6η και 7η σειρά, έχοντας αυτές τις επαναλήψεις, να μην ξεχνάμε ότι θα το δείξω κιόλας, μόλις τελειώσουμε την 5η σειρά, ότι όταν ξεκινάμε με άριχτο τελειώνουμε εδώ με βουβό, ξεκινάμε 4 αλυσίδες τώρα και 4 ποδαράκια, εφόσον το σχέδιό μας θα έχει 4 ποδαράκια, μία αλυσίδα, 4 ποδαράκια. 4 αλυσίδες και 4 ποδαράκια. Συνεχίζουμε. Τελειώνουμε λοιπόν την 5η σειρά μας, αφού έχουμε κάνει το group με βουβό στο άριχτό μας που είχαμε κάνει. Και τώρα 6η και 7η σειρά κάνουμε ακριβώς τις αυξήσεις. Ξεκινάμε την 6η σειρά με 4 αλυσίδες, 4 ποδαράκια, 1. Αυτές οι αλυσίδες που κάνουμε, όπως έχουμε πει, αντιπροσωπεύουν ποδαράκι. Άρα όταν θα έρθουμε να κλείσουμε τη σειρά μας θα κάνουμε 3 ποδαράκια και βουβό. 3, 4 ποδαράκια. Είμαστε στην 6η σειρά. Μέσα εδώ στο κουλεδάκι μας στη μία αλυσίδα κάνουμε άριχτο. Και μέσα στο άριχτο κάνουμε 4 ποδαράκια, μία αλυσίδα, 4 ποδαράκια. Ό,τι κάναμε και στην προηγούμενη σειρά, απλώς τώρα πηγαίνει να αλλάξει. Για να γεμίσει το σχέδιό μας το κάνουμε αυτό. 2, 3, 4. Μία αλυσίδα και πάλι 4 ποδαράκια στο ίδιο σημείο. 1, 2, 3, 4 και βουβό και άριχτο, συγγνώμη, εδώ μέσα στη μία αλυσίδα. Συνεχίζουμε τη σειρά νούμερο 6 και στην 7η θα δούμε τι θα κάνουμε. Ακριβώς το ίδιο στην ουσία, σε αύξηση, αλλά το τελείωμα θέλω να δείτε λίγο και το ξεκίνημα. Τελειώνουμε τη σειρά μας, την 6η σειρά, με 3 ποδαράκια, εφόσον έχουμε την αρχική μας αλυσίδα που τη θεωρούμε ποδαράκι και όλη η σειρά μας την πλέξαμε με 4 ποδαράκια, μία αλυσίδα, 4 ποδαράκια. Πλέκουμε τώρα 3, βουβό εδώ στην τρίτη θηλιά μας και ξεκινάμε την τελευταία και θηλιά μας, την 7η θηλιά του γύσου. Πλέκουμε μία αλυσίδα, ένα άριχτο και πάλι επαναλαμβάνουμε μέσα στα άριχτα επάνω 4 ποδαράκια, μία αλυσίδα, 4 ποδαράκια. Και εκεί που έχουμε τη μία αλυσίδα, εδώ θα πλέξουμε το άριχτο. Και είναι η τελευταία σειρά μας. Και τελειώνουμε η τελευταία μας σειρά με βουβό στο αρχικό μας άριχτο. Και κόβουμε την κλωστή μας, την κλείνουμε και έχουμε τελειώσει. Τώρα σε περίπτωση που θέλετε να το κάνετε μεγαλύτερο το καπέλο σας, μπορείτε να κάνετε περισσότερες αυξήσεις, δηλαδή να κάνετε για 3 με 4 σειρές, αντί για 4, 1, 4, 5, 1, 5 και επίσης θα το δείτε και σύμφωνα με το πώς πλέκετε εσείς. Καλή επιτυχία, θέλετε τουλάχιστον 200 γραμμάρια χόρτο. Μπορείτε να βρείτε όλα τα χόρτα μας στο nimakilkis.com στην κατηγορία καλοκαιρινά νήματα ή νήματα για τσάντες. Γεια σας!